Γαμώ την κοινωνία. Γαμώ την κοινωνία που δεν σκέφτονται για εμάς. Που δεν σκέφτονται για εμάς τα φτωχά τα παιδιά. Λαλό σου το εγώ, είμαι δαμέ και σου το λέω. Όλοι είναι μια χαρά. Όλοι οι πολιτικοί μας είναι μια χαρά. Πρέπει να έρθουνε να δούνε πως ζούμε εμείς οι απλοί πολίτες, εμείς οι απλοί πολίτες, όπου να πάμε μέτραμε τα λεφτά και το σκεφτόμαστε πάντα τι θα κάνουμε, να κάνουμε πάντα safe. Λαλό σου το είμαι δαμέ και σκέφτομαι εγώ τι να πω, είπα να πω για τη φτώχεια για να πω μπρο. Είμαι δαμέ και λέω για τη φτώχεια, η μεγάλη φτώχεια που μες στην Κύπρο μπρο. Βλέπεις παντού, ακούς παντού, παιδιά να πεινάνε μπρο. Είσαι παντού και ακούς μάνα να κλαίει και το παιδί να κλαίει με τη μάνα. Αυτό συμβαίνει εδώ στην Κύπρο μπρο. Καλό σου το εγώ, peace, είμαι δαμέ. Εγώ το ραπάρω αυτό ρε μπρο. Άκου το κι αυτό, το έβγαλα εγώ μπρο. Peace, είμαι δαμέ. Πρέπει οι πολιτικοί μας να μάθουνε τι σημαίνει να είσαι φτωχός. Να μάθουνε τι σημαίνει να μετράς τα λεφτά. Να μετράς το κάθε βήμα σου και την κάθε σου στιγμή μπρο. Έλα να δεις εσύ πολιτικέ, πως ζω εγώ, πως μετράω τα λεφτά μπρο. Peace.